Ελληνικότατο Καστελόριζο δεν είναι στο Αιγαίο. Γεωγραφικά δεν είναι στο Αιγαίο. Τι να κάνουμε. Πού είναι τώρα? το Καστελόριζο? Στην Ανατολική Μεσόγειο, είναι από κάτω. Πώς δεν είναι στο Αιγαίο το Καστελόριζο? Δεν είναι στο Αιγαίο. Το Αιγαίο είναι μια θάλασσα η οποία φτάνει μέχρι την Κώτη Ρόδο. Κάτι 16 νησιά που ζητάει ο Ερντογάν, αυτά είναι σημασία. Το να χάσει νησιά δεν είναι σπουδαίο. Τα ξαναπαίρνεις. Και να μην τα πάρεις. Θα περικόψουμε ισχυρότατα σε εξοπλιστικές δαπάνες. Δεύτερο, θα κόψουμε... την Τουρκία απέναντι. Ορίστε. Τι θα γίνει με την Τουρκία απέναντι? Θα το ρισκάρουμε. Μας κάνανε κριτική ότι δεν θα ανοίξαμε τα σύνορα. Ποια σύνορα? Έχει σύνορα η θάλασσα και δεν το ξέραμε? Αν αρχίζεις και γίνεις στις διεθνείς σχέσεις μοναχουφάης, λέγοντας όλα δικά μου, όλα στον ελεγχό μου, όλα μόνος μου, τότε είσαι και εσύ μέρος του προβλήματος. Όπως κάνουν μερικοί στην Ελλάδα, ότι η Τουρκία με χιλιάδες μίλια δεν έχει ΑΟΣ, δεν έχει τίποτα. Και όλη η ΑΟΣ είναι, ξέρω εγώ, το Καστελόριζο έχει 100% όλη την ΑΟΣ, όλη την περιοχή. Συγγνώμη που το λέω έτσι, και ας με κράξουν οι εθνικοί μας φίλοι. Δεν είναι έτσι.